Νάνεξ διδύεται μικρό ασανσέρ ανάμεσα σε Μίτογλου και Χουάντσο και ο Οσμαν υποψήφιος. Για να δούμε σε ποιον θα πάει τώρα. Πήγε τον Ναν. 3, 2, 1. Η εκτέλεση για το μάτς. Ο Κέντρικ Ναν το πήρε. Ο Κέντρικ Ναν σκόραρε στο φινάλε του μάτς. Και τώρα μόνο η τεχνολογία θα μας δείξει αν μετράει στα σίγουρα. Χόρεψε με τον Διάλο. Μετράει. Ο Κέντρικ Ναν κερδίζει το... Κέις Ντέιβις δεν είναι απλά ζεστός, είναι καυτός. Θέλει αυτός να πάρει το παιχνίδι. Και θα το πάρει! Γιατί το ήθελε! Γιατί το έδειξε και γιατί το πήρε, φεύγει τρέχοντας για τα αποδυτήρια του Παναθηναϊκού, έχοντας κάνει ο Παναθηναϊκός ένα φαντεξιά. Βάζει τέτοια απόσταση, πάει στον Γκραντ απέναντι στον Φελής. Πάει ο Κοβέτα, θέλει, γυρίζει. Ο Ντάριο γκολ!